Ο χρόνος ασφάλισης στο ΙΚΑ από το 2002 και μετά εμφανίζεται ηλεκτρονικά στον ατομικό λογαριασμό ασφάλισης στον ΙΕΦΚΑ. Τα παλιά ένσημα όμως του ΙΚΑ πριν το 2002 δεν εμφανίζονται ηλεκτρονικά. Αυτά μπορείς να τα βρεις μόνο σε έντυπη μορφή, είτε από παλιές καρτέλες του ΙΚΑ, τα λεγόμενα ΔΑΤΕ, είτε από κάποιο ατομικό δελτίο εισφορών, είτε από κάποιο δελτίο απασχόλησης σε οικοδομοτεχνικές εργασίες. Αν δεν τα βρίσκεις, μπορείς να κάνεις υπεύθυνη δήλωση απώλειας, τη λεγόμενη ΙΔΑΑΒ, στο τμήμα Μητρώου του ΕΦΚΑ κατοικίας σου. Εκεί θα αναφέρεις την περίοδο απασχόλησης, το όνομα και την έδρα του εργοδότη και την ειδικότητά σου. Να θυμάσαι, το ιστορικό ασφάλισης που βλέπουμε ηλεκτρονικά στο Atlas για την περίοδο πριν το 2002 δεν αποτελεί επίσημη βεβαίωση χρόνου ασφάλισης. Ακολούθησέ με για περισσότερες συνταξιοδοτικές συμβουλές.